Σέιφτες Καρτάντος διορίζεται πρόεδρος ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα, απόφαση που ελήφθη από την διπλωματική αποστολή για τα ανθρώπινα δικαιώματα και την ειρήνη με έδρα της Βρυξέλλες. Η κύρους Σέιφτες Καρτάντος, μια αφοσιωμένη και οραματίστρια γυναίκα, διορίστηκε επίσημα πρόεδρος για τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Ελλάδα. Έχει προσφέρει σημαντική βοήθεια σε πολλές Αλβανίδες γυναίκες που ζουν στην Ελλάδα, στηρίζοντάς τες σε δύσκολες στιγμές και μένοντας πάντα κοντά στην αλβανική κοινότητα. Διατηρεί στενή συνεργασία με την ελληνική αστυνομία και έχει συμβάλει ενεργά στη βελτίωση των κοινωνικών συνθηκών και την προστασία των θυμάτων βίας. Η ΣΕΙΦΤΕ διατηρεί επίσης σταθερή και αποτελεσματική συνεργασία με τον διευθυντή του ερευνητικού οργανισμού Stop Crime Meet στα Τύρανα, κ. Φάτμιρ Σεν. Παράλληλα, ο σύζυγός της, κ. Κωνσταντίνος Καρτάντος, διορίστηκε εκτελεστικός διευθυντής και συντονιστής για την Ελλάδα, ενισχύοντας περαιτέρω τη διπλωματική εκπροσώπηση στην περιοχή. Αυτή η σημαντική απόφαση αντικατοπτρίζει την αναγνώριση της αφοσίωσής τους και ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο στην υπεράσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα και την υποστήριξη της αλβανικής διασποράς στο εξωτερικό.